Βρισκόμαστε λοιπόν στην αρχή του Βάκου και θα κατεβούμε τα απάτητα του Βάκου. Εδώ δίπλα έχω τον συνοδοιπόρο μου. Δεν θέλω να τον έχω πλέον. Έχει γίνει σούργελο. Έτοιμος. Έτοιμος. Έτοιμη. Φεύγεις. Πάμε. Δεν βλέπω ρε μάνα. Λοιπόν, πού πας από εκεί? Θα πάω στο Περικλή εγώ. Πήγαινε και εμείς θα κατέβουμε από εδώ και θα έρθουμε στο Περικλή πέρα. Θα κάνει τραβιέρσα. Πρόσεξε, θα κάνουμε τραβέρσα. Θα πάμε στον Ηρακλή που είναι ο Σάκης που περιμένει. Τον παίρνουμε